Γεροντάκι. Θυμήσου να τους γαμίσουμε στην επόμενη διαδρομή. Τι είναι δύσκολο αυτό. Εγώ άμα είχα δει πως δέχτη, μου έχει πάει κάποιος μου έχει πάρει, μου έχει ρηχεί το φρένο, το πιάνει του. Και θα κάτι τους πέφτει. Δεν απομονώνει. Πολύ λίγο. Είδα κάποιος ένα κορμό που σου φτιάχνει, ένα κλαδί. Έχουμε θεμά. Ελπίζω όχι. Εμένα μου έχει σκάσει εδώ στο λόγο. Ποιο το κλαδί? Στο κράνος την έφαγα εγώ. Ναι. Καλή όμως. Ναι, δεν κολλάει. Στέλιος θα σου κάνω ένα εσύ. Στέλιος θα σου κάνω ένα εσύ. Να σου πω, έχουμε κανένα άλλο ψηλό. Γιατί αυτό δεν θέλαμε να σταματήσει εδώ. Σε γαμιές τι έχουμε. Βγάλε, έλα. Στάσεις στο πόδι τώρα, να φτιάξω λίγο. Μήπως έχεις και μία βίδα. Γιατί μου φύγει αυτό. Έχουμε κι αυτό. Και βίδα έχουμε. Δεν πάνε να γαμηθείτε, πάρτε το. Έλα ρε μαλάκα. Θα κατουρίσω ρε μαλάκα, δεν μπορώ. Από το μαλάκα. Από το μαλάκα. Εσύ δεν έχεις σπάσει τίποτα. Άνοιξε το. Ωραία. Εκεί στη θικούλα. Για το μπούτσο είμαστε. Λοιπόν, τάλεν. Είναι εδώ. Μαλάκα τα δάκρυα φεύγουνε κατά συρροή. Κλείστο. Πάλι όπως ήταν. Εγώ Πολύ πιστεύω ότι ωραία. δεν είναι από εδώ πάνω. Και εδώ Το βλέπεις. έχει μύτες, έχει ψιλοάλεν και η καστάνια έχει μέσα. Το βλέπεις. Δώσε και στον να του πω παρά μια βίδα που θέλει. Ναι. Ρε μαλάκα, πάρε βίδα. Από εδώ χάρη. Σκόρπιες τον μπουρδέλο σου. Μαλακές. Πάλι καλά που έχουμε λάστιχα. Πρέπει να τα έτσι. πουλάς ένα-ένα. Ένα-ένα. Πάλι καλά που έχουμε λάστιχα. Πάλι καλά μαλάκα. Το μόνο που ευχαριστιέμαι είναι τα λάστιχα. Και η πίσω ανάρτηση. Μαλάκα εμένα με το άλλο το λάστιχο στα πλαγιαστά. Αυτά με την ανάποδη τη γωνία. Μαλάκα έφευγε συνέχεια. Τώρα δεν κουνιάει ο μηχανάκι έτσι. Καμία σχέση. Ναι, τώρα με κουμπετήσουν ελάστικο. Μαλάκα γι' αυτό ανεβαίνει ο μαλάκα σου. Πώς το λένε τα αρχίδια αυτό. Ναι, γι' αυτό είναι. Πάει λίγο πιο γρήγορα από μένα. Αυτός έχει μαλάκα στην πρώτη μισή ώρα. Ο Τζόνι Walker, ο Μπεκρής. Στην πρώτη μισή ώρα έχει λάστιχο αυτό. Μετά δεν έχει τίποτα. Μην τα βάλεις μέσα τα εργαλεία γιατί θέλω να κάνω κάποιες ψηλοεπισκευές. Ναι, αλλά. Στο κινητήρα. Βελτίωση. Βρήκα! Τι βρήκα! Τι ρε. Πούτσα μου, από το κρύο χθες την έσβασα. Α, νόμιζα καπάκι ότι βρήκες. Πώς να το μην δώσω τώρα το μαλάκι. Στην άλλη. Εδώ μέσα. Στο κουτουρού πάμε τώρα, Στέλιο. Στο κουτουρού τώρα βιδώνω. Έβαλε την άλλη. Κάτσε να μου κάνει αυτή. Και άνω ξύλος που ήταν, κατάλαβες. Αρχίδια. Πιο χοντρή. Λουκάς. Τελειώ. Κάτσε να το κάνω υπολογισμό. Τι λες. Μαλάκα οι σκρουτζέοι μεταξύ τους στο τέλος θα τσακωθούνε. Μαλάκα θα τη σώσει. Το παλικάρι θα είχαμε γυρίσει πίσω από το πρώτο βήμα. Κάτσε λίγο. Ρε Να μαλάκα, σηκώσω λίγο το φρένο. ρε εσύ, γάμισε το φρένο. Χωρίς φρένο πας, χωρίς κινητήρα δεν πας. Τι θέλω να κάνω εγώ τώρα με τον κινητήρα σου. Ξέρεις τι θέλω, θα σου πω. Άτε, αυτή είναι η βίδα. Θέλω να βγάλω ένα σφυροκάλο να τον πλακώσω κάτω. Όχι, θέλω να σφίξουμε το κάτω άλεν. Γιατί χάνει από το κάτω άλεν. Είσαι σίγουρος. Από εκεί. Στη διαδρομή ξέρεις τι μου έλεγε ο Πέτρος, Μου έλεγε το μηχανάκι μου, είναι στην καλύτερη φάση που έχει. Που υπάρχει ποτέ. Ρε μαλάκα, εντάξει, τώρα είχα ατύχημα. Μετά από το ατύχημα, δηλαδή, πώς μπορείς να κρατηθείς. Άμα σκορπίζει το μηχανάκι, τι ατύχημα. Δεν σκορπίζει ρε μαλάκα, σκορπίζει. Να χαμηλώσω. Αυτή η βίδα πρέπει να ξεφύγει, δηλαδή. Έχεις εσύ αυτό που Αυτή μετράνε. η βίδα απλά δεν ήταν η εργοστασιακή. Έχω, αλλά στα έχω σε εργαλεία, έχουμε τσαμάξει. Κάτι μου λέει
Θέλω εξαέρωση. Να σας πω, δεν χαμιέστε. Έχεις μήπως σωληνάκι για εξαέρωση, αυτό το μηχάνημα που σου κάνει την εξαέρωση είναι αυτόματη? Αμέ. Και αυτό που μας ήρθε το δοχεία. Το έχω βάλει, το έχω βιδώσει σχεδόν όλο τώρα. Στο μεταξύ εγώ ξέρεις έχω παθηνικό. Φεύγει ρε μαλάκα το script και ακουμπάω. Τι φεύγει. Φεύγει, να το. Περπατάει. Περπατάει. Και είναι προς τα Και πιάνω συνέχεια Τι και έχουμε ξέρεις. σφίξει. Καλά και δεν έχεις κόλλα να κολλήσεις τα κρύπα. Σίγουρα στο τσεντάκι σου κολλήλ δεν έχεις. Μαλάκα δεν γίνεται να μην έχεις κολλάγια και για γκρι. Βάλε ζαχαρό νερό, κάτι τέτοιο βάζουμε. Νίκο, μην τίνεσαι. Τι. Να σφίξουμε λίγο το κάτω από το καπάκι, ρε μαλάκα. Πάρε ένα άλλο και σφίχτω ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, εντάξει, φοβάμαι μην το σπάσω. Εγώ με τα αυτά τις αλουμινένιες δεν το μπορώ. Ναι, εγώ είμαι εγώ. Το μπορώ. Λακίες άλλες. Ναι. Το γέλιο ξέρετε ποιο είναι, Ότι τόση ώρα είναι η κάμερα και γράφει.